Αύγουστος του 479 π.Χ. Η συντριβή των Περσών στις Πλατεές και στη Μικάλη. Στα 479 π.Χ. έγινε στις Πλατεές η μεγάλη ένδοξη για τους Έλληνες μάχη, που στάθηκε η τελευταία των μυδικών πολέμων στην αρχαία Ελλάδα. Μετά από την αποτυχία του στην ναυμαχία της Σαλαμίνας, ο Ξέρξης, αφήνοντας τον Μαρδόνιο στη Θεσσαλία, έφυγε για την Περσία. Ο Μαρδόνιος προσπάθησε να συνονοηθεί με τους Αθηναίους, προτείνοντάς τους να συμμαχήσουν μαζί του με διάφορα ανταλλάγματα. Οι Αθηναίοι όμως αρνήθηκαν περήφανα και έτσι ο Μαρδόνιος με τους 300.000 στρατιώτες του στρατοπέδευσε στην κοιλάδα του Ασοπού κοντά στις Πλατεές. Με αρχηγό τον Σπαρτιάτη Παυσανία, οι ελληνικές δυνάμεις συγκεντρώθηκαν στην Ελευσίνα. 110.000 Έλληνες, σύμφωνα με άλλους ιστορικούς μόνο 37.000. Με τον στρατό των Σπαρτιατών είχαν ενωθεί κάπου 3.000 Μεγαρίτες και αργότερα 8.000 Αθηναίοι. Πίσω από τους Σπαρτιάτες ακολουθούσαν πολλές χιλιάδες από την Πελοπόννησο και όσο προχωρούσαν προς τη Βιωτία, ο στρατός όλο και μεγάλωνε ώσπου έφτασαν στις Πλατεές. Ο Μαρδόνιος, που είχε 300.000 πολεμιστές, τριπλάσιους από τους Έλληνες και ίσως και πιο πολλούς, όταν έμαθε ότι οι Έλληνες έρχονται να το συναντήσουν, ανάπτυξε το στρατό του στην κοιλάδα του Ασοπού ποταμού. Αν οι Έλληνες έμπαιναν στην κοιλάδα, θα έστελνε εναντίον τους το ιππικό και τότε η νίκη του θα ήταν σίγουρη. Μα οι Έλληνες δεν ήταν κουτί. Συγκέντρωσαν τις δυνάμεις τους στους πρόποδες του Κεθερόνα και περίμεναν. Ο Μαρδόνιος, ίσως για να τους αναγκάσει να μπουν στη μάχη, έστελνε εναντίον τους κάπου 2.000 ιππίεις. Στο κέντρο του μετώπου όπου βρισκόταν οι Μεγαρίτες, εκείνοι δυσκολεύτηκαν να αποκρίσουν την επίθεση του περσικού ιππικού και ζητούσαν βοήθεια. 300 εθελοντές Αθηναίοι έτρεξαν να τους βοηθήσουν. Μπήκαν με ορμή στη μάχη και όταν σκότωσαν τον αρχηγό των Περσών Καβαλάριδων, τον Μασίστιο, οι άλλοι τρομοκρατήθηκαν και υποχώρησαν με πολλές απώλειες. Μα οι Έλληνες δεν τους ακολούθησαν στην κοιλάδα για να μην πέσουν στην παγίδα του Μαρδόνιου. 12 ολόκληρες ημέρες πέρασαν χωρίς να αρχίσει η μάχη. Ο Μαρδόνιος περίμενε να επιτεθούν πρώτα οι Έλληνες και όταν πια έχασε την υπομονή του, στις 4 Αυγούστου του 479 π.Χ. επιτέθη ευνηδιαστικά. Χιλιάδες ιππίεις όρμησαν εναντίον των Ελλήνων με άγριες κραυγές. Οι Έλληνες οπισθοχώρησαν για να αμυνθούν στους λόφους του Κεθερώνα. Μα δεν είχαν συνονοηθεί καλά. Ακολούθησε μια σύγχυση και οι Αθηναίοι αντί να γυρίζουν πίσω προχώρησαν προς την κοιλάδα. Έτσι οι Σπαρτιάτες με τους Πελοποννήσιους έμειναν μόνοι τους. Οι Πέρσες, που δεν πήραν είδηση τους Αθηναίους γιατί τους έκρυβε ένας λόφος, επιτέθηκαν όλοι μαζί εναντίον των Σπαρτιατών. Ύστερα από υπεράνθρωπη προσπάθεια, οι Σπαρτιάτες ταμπουρώθηκαν σε ένα λόφο κοντά στο ναό του Ηρακλή. Χιλιάδες φέλοι σφύριζαν γύρω τους, αλλά δεν είχαν πολλά θύματα γιατί είχαν κρυφτεί πίσω από τις πέτρες και σε αυτή την ανώμαλη περιοχή δεν μπορούσαν να ανέβουν τα άλογα και έτσι αντιμετώπισαν μόνο το περσικό πεζικό. Πρώτοι οι Τεγεάτες αποφάσισαν να αφήσουν την άμυνα και να επιτεθούν. Ακολούθησαν οι Σπαρτιάτες, άγριοι, σκληραγωγημένοι και άνδριοι πολεμιστές. Όρμησαν εναντίον των Περσών και χωρίς δυσκολία έσπασαν τη γραμμή τους. Σαν στάχια που τα θερίζεις με το δρεπάνι έπεφταν νεκροί οι πολεμιστές του Μαρδόνιου. Και όταν οι Σπαρτιάτες προχώρησαν προς την κοιλάδα για να τους αντιμετωπίσουν, οι έντρομοι Πέρσες σχημάτισαν ένα τείχος με τις ασπίδες τους. Αλλά αυτό δεν ήταν μεγάλο εμπόδιο για τους Σπαρτιάτες. Μπήκαν ανάμεσα στο τείχος των ασπίδων και συνέχισαν την άγρια σφαγή. Ο πανικός κυρίευσε όλο το μέτωπο τους Πέρσες και άρχισαν να τρέχουν για να σωθούν.
Μόνοι τους σχεδόν οι Σπαρτιάτες κατάφεραν να συντρίψουν μία ολόκληρη στρατιά. Από τις 300.000 Πέρσες πολεμιστές γλίτωσαν κάπου 50.000 και αυτούς τους γλίτωσε η νύχτα και η κούραση των Σπαρτιατών. Οι Σπαρτιάτες κατάφεραν να σπάσουν την τελευταία αντίσταση των Περσών, καθώς είχαν συγκεντρώσει ένα πυκνό ανθρώπινο τείχος γύρω από τον Μαρδόνιο. Στην ορμή των Ελλήνων διαλύθηκε το τείχος και βρήκε ικτρό θάνατο και ο ίδιος ο Μαρδόνιος. Η συντριβή των Περσών ήταν ολοκληρωτική. Ένας από τους Αιγινίτες πολεμιστές που πήραν μέρος στη μάχη των Πλατεών και ονομαζόταν Λάμπων, όταν είδε νεκρό το Μαρδόνιο, είπε στο Παυσανία: «Πήρατε μεγάλη εκδίκηση στις Σπαρτιάτες σήμερα για το θάνατο του βασιλιά σας και των 300 πολεμιστών στις Θερμοπύλες. Το όνομά σου για αυτό το κατόρθωμα θα μείνει αθάνατο στην ιστορία. Αλλά σου μένει ακόμα να κάνεις κάτι άλλο για να εκδικηθείς την ατίμωση του Λεωνίδα. Να κόψεις το κεφάλι του Μαρδόνιου και να το στήσεις επάνω σε ένα κοντάρι, όπως έκανε και εκείνος με το κεφάλι του νεκρού βασιλιά σας». «Σε ευχαριστώ για τη συμβολή σου, Αιγινίτη», του απάντησε ήρεμος και περήφανος ο Παυσανίας. «Ξέχασες όμως ότι τέτοιες πράξεις τις κάνουν οι βάρβαροι και όχι οι Έλληνες. Οι Σπαρτιάτες έχουν μάθει να σέβονται τους νεκρούς και να μην τους ατιμάζουν, έστω και αν είναι οι χειρότεροι και πιο μισητοί εχθροί τους». Έτσι τελείωσε η μεγάλη και κρίσιμη αυτή μάχη. Στις Πλατεές διαλύθηκε μαζί με το στρατό του Μαρδόνιου και το τελευταίο όνειρο του Ξέρξη να κυριεύσει την Ελλάδα. Από τότε η πόλη των Πλατεών κηρύχθηκε ιερή και απαραβίαστη και αφού ξαναχτίστηκε με τη βοήθεια των Αθηναίων, έζησε μέχρι τα χρόνια του Πελοποννησιακού πολέμου ειρηνικά και ήσυχα. Οι Πλατεείς για την αντρία που έδειξαν τιμήθηκαν με βραβείο Ανδρείας και πήραν και χρηματική αμοιβή 80 τάλαντα. Ένα μνημείο σε σχήμα χάλκινων φιδιών, στήλη των Όφεων, δημιουργήθηκε από περσικά όπλα, τα οποία έγιναν λάφυρα των Ελλήνων μετά τη λαιλασία στους Δελφούς. Σύμφωνα με τον Ηρόδοτο, το μνημείο συμβολίζει τη συμμετοχή όλων των Ελλήνων πόλεων κρατών στο πόλεμο. Οι περισσότερες στήλες βρίσκονται στον υπόδρομο της Κωνσταντινούπολης, τις οποίες πρόσεχε ο Κωνσταντίνος ο Μέγας. Η νίκη στην αυμαχία της Μικάλης. Την ίδια ημέρα που οι Πέρσες ιτήθηκαν στις Πλατεές, υπέστησαν άλλη μία ήττα στις Μικάλης της Ιωνίας. Ενώ ο ελληνικός στόλος, κάτω από τις διαταγές του Σπαρτιάτη Λετυχίδη, βρισκόταν στη Δήλο, 3 άντρες έφτασαν από τη Σάμο με ένα μήνυμα. Οι άντρες αυτοί ήταν ο Λάμπονας, γιος του Θρασικλή, ο Αθηναγόρας, γιος του Αρχεστρατίδη, και ο Ηγυσίστρατος, γιος του Αρισταγόρα, που είχαν σταλεί από τους Σάμιους κρυφά από τους Πέρσες, και το Θεομίστορα, το γιο του Ανδροδάμαντα, τον οποίον είχαν ορίσει οι Πέρσες τύραννο. Αυτοί λοιπόν παρουσιάστηκαν στους διοικητές του στόλου και ο Ηγυσίστρατος τους έκανε έκκληση με κάθε είδους επιχειρήματα, δηλώνοντας ότι η θέα και μόνο του ελληνικού ναυτικού θα ήταν αρκετή ενθάρρυνση για να εξεγερθούν οι Ιώνες και ότι οι Πέρσες δεν θα τολμούσαν να αντισταθούν ή, αν το έκαναν, θα έδιναν στους Έλληνες ένα έπαθλο πιο πολύτιμο από οποιοδήποτε είχαν ελπίδα να κερδίσουν ποτέ. Έπειτα, στο όνομα όλων των κοινών θεών, τους παρότρινε να σώσουν τους Ιώνες, που είχαν ίδιο αίμα με αυτούς, από τη σκλαβιά και να διώξουν τον ξένα. Και πρόσθεσε: «Θα είναι αρκετά εύκολο, γιατί τα περσικά πλοία είναι αδέξια και πολύ κατώτερα από τα δικά σας. Επιπλέον, αν μας υποψιάζεστε για προδότες, είμαστε πρόθυμοι να παραδοθούμε ως όμηροι και να πλεύσουμε μαζί σας». Το καλοκαίρι του 479 π.Χ. οι Έλληνες συνάντησαν το στρατό του Μαρδόνιου στη μάχη των Πλατεών. Παράλληλα, ο ελληνικός στόλος έπλευσε στη Σάμο, όπου κατέστρεψε τα απομεινάρια του περσικού στόλου. Οι Πέρσες μετέφεραν τότε τον στόλο τους στη Μικάλη, όπου υπήρχε περσικό πεζικό. Ο Λεωτυχίδης
αρχηγός του ελληνικού στόλου, αποφάσισε να επιτεθεί στους Πέρσες. Αν και οι Πέρσες πρόβαλαν στεναρή αντίσταση, οι βαριά τεθαρακισμένα Έλληνες οπλίτες αποδείχτηκαν ανώτεροι στον αγώνα και ανάγκασαν τους Πέρσες να υποχωρήσουν στο στρατόπεδό τους. Τότε οι Ιώνες επιτέθηκαν στο περσικό στρατόπεδο και κατέσφαξαν τους Πέρσες, ενώ τα περσικά πλοία καταλήφθηκαν και πυρπολήθηκαν από το ελληνικό στόλο. Η καταστροφή του περσικού στόλου στη Μυκάλη, σε συνδυασμό με την ήττα του Μαρδόνιου στις πλατεές, η οποία έγινε την ίδια ημέρα, έφεραν το τέλος της περσικής εισβολής στην Ελλάδα. Μετά τη μάχη των πλατεών και την αμαχία της Μυκάλης, αρχίζει μια νέα φάση των περσικών πολέμων, όπου την υπεροχή έχουν οι Έλληνες.